Βλέπουμε μια αξιόλογη διόροφη μονοκατοικία στη Γαλανόβρηση Ελασσόνας, που πωλείται σε προνομιακή τιμή, πλήρως εξοπλισμένη, πλήρως επιπλωμένη. Οπότε θα δούμε μερικά πλάνα από τα δωμάτια και τον εξωτερικό χώρο για να δώσουμε μια ιδέα, εκτός από την αναλυτική περιγραφή που υπάρχει στην αγγελία. Εδώ βλέπουμε ένα ξεχωριστό χώρο που χρησιμεύει ως γραφείο για όσους δουλεύουν από το σπίτι, ή όπως θα δείτε μετά στη συνέχεια το χώρο μέσα μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε ένα έξτρα δωμάτιο, και δίπλα υπάρχει μια μικρή αποθηκούλα που χρησιμεύει για τα εργαλεία και οτιδήποτε άλλο χρειάζεται αποθήκευση. Εδώ υπάρχει γκαραζόπορτα και μπορεί να παρκάρει κάποιος το αυτοκίνητό του ή τα αυτοκίνητά του. Υπάρχει χώρος για 2 αυτοκίνητα σε ιδιωτικό χώρο. Υπάρχει κήπος μικρός για να βάλει κάποιος τον μπαξέ του και δίπλα ο ξυλόφουρνος ο παραδοσιακός για να κάνει τα μαγειρευτά του, υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Εδώ βλέπουμε τη μία από τις 2 κουζίνες που είναι στον κάτω όροφο. Όπως βλέπετε ο χώρος είναι πολύ ωραίος, υπάρχει ψυγείο καταψύκτης, φούρνο μικροκυμάτων, τα έπιπλα αφήνονται όπως τα βλέπετε, καναπές κρεβάτι μασίφ, πολύ καλά έπιπλα. Εδώ θα δούμε το μπάνιο, το ένα από τα 2 μπάνια που είναι στον κάτω όροφο. Όπως βλέπετε είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Εδώ βλέπετε τη σκάλα την εσωτερική που οδηγεί στο δεύτερο όροφο. Θα δούμε στη συνέχεια το δεύτερο όροφο. Εδώ είναι το σαλόνι. Μεγάλος χώρος, ευρύχωρος. Έχει 3 καναπέδες κρεβάτια. Μασίφ ξύλο, πολύ καλά έπιπλα. Το τζάκι μας. Ένας πάρα πολύ όμορφος χώρος, όπως το βλέπετε αφήνεται με τα έπιπλα. Η δεύτερη κουζίνα στον κάτω όροφο. Και εδώ πλήρως εξοπλισμένη με ψυγείο, πλυντήριο, κουζίνα. Όπως το βλέπετε έτσι θα το πάρετε. Μια κατοικία έτοιμη για να κατοικηθεί από μια μεγάλη οικογένεια, ακόμα και από 2 μεγάλες οικογένειες, ή να φιλοξενήσει μια πολύ μεγάλη οικογένεια σε γιορτές και τέτοια πράγματα. Εδώ βλέπουμε ένα μικρό hall, καθώς ανεβήκαμε από τη σκάλα στο δεύτερο όροφο. Αφήνεται όπως είναι με τα έπιπλα όπως το βλέπετε. Και μπαίνουμε στο ένα υπνοδωμάτιο. Βάλουμε και λίγο φως. Και αυτό αφήνεται όπως το βλέπετε με τα έπιπλα, τους αποθηκευτικούς χώρους και τα κρεβάτια. Οπότε έτοιμο να χρησιμοποιηθεί. Αυτό είναι το ένα υπνοδωμάτιό μας. Βλέπετε υπάρχει και το air condition εδώ, όλα είναι καινούρια. Εδώ βλέπουμε το δεύτερο υπνοδωμάτιο. Αποθηκευτική χώρη, κρεβάτι, παραμένουν όλα αυτά τα έπιπλα. Το σπίτι είναι γεμάτο σώματα του καλοριφέρ, σχετικά σε άριστη κατάσταση. Θα δούμε και τον καυστήρα μετά. Το μπάνιο στο δεύτερο όροφο ανάμεσα στις κρεβατοκάμαρες, σε άριστη κατάσταση και αυτό. Εδώ βλέπουμε στο δεύτερο όροφο το μικρό δωμάτιο που έχει το θερμοσύφωνα και τον καυστήρα μας και μεγάλη δεξαμενή που χωράει αρκετό πετρέλαιο για όλο το χειμώνα, για να έχουμε ένα ζεστό σπίτι. Και εδώ βλέπουμε την τρίτη κρεβατοκάμαρα. Υπάρχουν αποθηκευτικοί χώροι οι οποίοι κλείνονται με κουρτίνα. Υπάρχει ντουλάπα, το κρεβάτι, τα έπιπλα. Βλέπετε οι οροφές είναι ανακαινισμένες πρόσφατα με ξύλο άριστης ποιότητας, πολύ όμορφο. Το air condition. Αρκετά παράθυρα είναι από αλουμίνιο, δεν είναι όλα όμως στο σπίτι, αλλά αρκετά είναι αλουμινένια. Εδώ βλέπουμε στο ισόγειο τη μικρή αποθήκη που είναι πάρα πολύ χρήσιμη και πρακτική. Και βέβαια είναι γεμάτη εργαλεία γιατί κατοικείται το σπίτι αυτή τη στιγμή. Όπως το βλέπετε είναι σε χρήση. Και ακριβώς δίπλα είναι το γραφείο μας.
Ένας εκπληκτικός χώρος, ανακαινισμένος, που μπορεί να φιλοξενήσει τον ιδιοκτήτη να κάνει δουλειά από το σπίτι ή να μετατραπεί σε ένα δωμάτιο, σε έναν έξτρα χώρο. Βλέπετε, είναι πάρα πολύ ωραίο μέρος, πάρα πολύ όμορφος χώρος. Αυτό το πανέμορφο παγκάκι σε αυτό το εκπληκτικό σημείο απέχει 150 μέτρα από την οικία προσπόληση και εδώ ερχόμαστε και καθόμαστε και ηρεμούμε και βρίσκουμε ξανά τον εαυτό μας. Μπορείτε να δείτε την πεδιάδα της Ελασσόνας στο βάθος και όσο φαίνεται ο χιονισμένος Όλυμπος, ένα βουνό γύρω στα 3.000 μέτρα που βλέπεις κάθε πρωί βγαίνοντας από το σπίτι σου. Τώρα είναι χιονισμένος και οι κορυφές του συμπίπτουν με τα σύννεφα, όπως μπορείτε να δείτε στο βάθος. Εκεί που είναι τα σύννεφα είναι και οι χιονισμένες κορφές του Ολύμπου. Πάρα πολύ ωραίο θέαμα, χαλαρώνεις εδώ. Ιδανικό για να ηρεμήσεις, να βρεις τον εαυτό σου ή να γράψεις ένα βιβλίο ή να γυρίσεις βίντεο ή να δουλέψεις από απόσταση. Ιδανικό μέρος. Εδώ εξίσου κοντά βλέπετε ένα μικρό δασάκι, το οποίο ένα μικρό αλσίλιο δηλαδή μικρό δασάκι, που είναι όμορφα να πηγαίνεις περιπάτους εκεί και να κάθεσαι να τρως ή να πηγαίνεις και πιο πέρα. Και εδώ θα δούμε κάποια πλάνα πώς είναι ο δρόμος καθώς κατεβαίνουμε προς το σπίτι. Καθώς πλησιάζουμε προς το σπίτι, αυτό είναι η σκηνή που βλέπουμε με τα όμορφα δέντρα. Είναι ένα εκπληκτικό μέρος για όποιον θέλει να ζήσει σε μια ησυχία. Και να πούμε ότι ξανά ότι η κατοικία δίνεται πλήρως εξοπλισμένη, να έρθει κάποιος και να ζήσει χωρίς να χρειαστεί να μεταφέρει, να κάνει κόπους, να είναι σε άριστη κατάσταση όλα, εξοπλισμός και έπιπλα. Και όπως μπαίνουμε στο χωριό βλέπουμε ότι η οικία είναι μέσα στο χωριό, έχει και δίπλα και άλλη κατοικία, είναι κολλητά, είναι ανάμεσα σε δύο κατοικίες, οπότε δεν είναι ένα απομονωμένο σπίτι όπου φοβάσαι να κάτσεις και να μείνεις, είναι άνθρωποι, υπάρχουν γείτονες. Οπότε αυτή είναι η εικόνα με την οποία ξεκινήσαμε, αυτή είναι η μονοκατοικία μας σε προνομιακή τιμή.